Μαρία Παρθένε η παντών χαρά, προφήτα πρόδρομε και βαπτιστά, ταγμάτων πλειάδα αγγέλων χωρί, στην Αγία Τριάδα πρεσβεία θερμή. Για μας τους πεσμένους, για μας τους τυφλούς, τους παγιδευμένους έλακους χρυσούς, να ανοίξουν τα μάτια, να δούμε το φως, να γίνει κομμάτια ο Μέγας Εχθρός. Προφήτες, Απόστολοι, Ευαγγελιστές, αναργύροι, μάρτυρες και ασκητές, Αγίων πλειάδα οσίων χωρί, στην Αγία Τριάδα πρεσβεία θερμή. Για μας τους χαμένους, για μας τους δειλούς, τους παρασυρμένους σε λάθος χωρούς, στον δρόμο να βγούμε που πάει στη ζωή, προτού νυχτωθούμε και μήνα χαθεί. Στήλητες, αναχωρητές, στρατιώτες, διδάσκαλοι, ομολογητές, μητέρων πλειάδα, πατέρων χωρί, στην Αγία Τριάδα πρεσβεία θερμή. Δενδρίτες, στήλητες, αναχωρητές, στρατιώτες, διδάσκαλοι, ομολογητές, μητέρων πλειάδα, πατέρων χωρί, στην Αγία Τριάδα